Όχι ρε πλάκα. Ω, Βασίλης τριφτάρισμα. Κάνε, τρέχα. Στρίψε. Έτσι με διαστόγραφα μετά βοήθεια μόνο. Βασίλη, πάρε φόρα τώρα ρε, γέλα πίσω. Ρε Βασίλη, πάρε φόρα και γέλα πίσω. Ρε, τώρα πάρε φόρα και στρίψε. Ρε, πάρε φόρα τώρα, δεν πάρε προς τα κάτω. Πάρε φόρα. Στρίψε. Στρίψε! Φύγε, να σας δω. Δεν έκανα εγώ. Έκανα. Χειρόφρενο. Κύριε Παπασαβάτη, κύριε Παπασαβάτη, εδώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Μπορώ να έχω ένα αυτόγραφο κάτι. Κύριε. Στην κοιλιά σου τον πυρογύλι σου.